σε αυτή την εισήγηση, από τους 100 δικηγόρους που έχει το νησί, οι 70 δικηγόροι έχουν το πολύ έως 30 υποθέσεις το χρόνο. Καταλαβαίνετε αυτό τι σημαίνει για τα οικονομικά τους. Και αυτό έχει μία έμφαση, γιατί παρατηρούμε συστηματικά όλους τους τελευταίους μήνες από την πλευρά της κυβέρνησης να γίνεται μία προπαγάνδα που σαφώς επιχειρεί να διασπάσει τους εργαζόμενους και να ρίχνει τα βάρη και τις κατηγορίες από τον ένα κλάδο στον άλλο, ότι οι δικηγόροι φοροδιαφεύγουν, ότι το 75% των δικηγόρων δηλώνει εισοδήματα κάτω από 15.000 ευρώ, ότι εν πάση περιπτώσει η κυβέρνηση αυτή θέλει να τα βάλει με τους δικηγόρους για να χτυπήσει τη φοροδιαφυγή. Κανένα επάγγελμα δεν είναι κοινωνία αγγέλων. Και ασφαλώς σε κάθε κλάδο υπάρχουν οι άνθρωποι που φοροδιαφεύγουν. Και αυτό συμβαίνει και στους δικηγόρους. Όμως αυτό που λέμε εμείς είναι ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι λίγοι, είναι συγκεκριμένοι. Η κυβέρνηση και τα όργανά της που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι οι αρμόδιες οικονομικές υπηρεσίες μπορούν να τους εντοπίσουν και ξέρουν πάρα πολύ καλά ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι και δεν μπορεί να τσουβαλιάζεται και να κατασυκοφαντείται ένας ολόκληρος κλάδος, ειδικά τη στιγμή που πράγματι μια μεγάλη μερίδα των δικηγόρων υποαπασχολείται και πράγματι έχει εισοδήματα τα οποία είναι λιγότερα από 15.000 ευρώ. Και έχουμε συγκεκριμένα παραδείγματα στοιχείο δεκάδων δικηγόρων, οι οποίοι δεν έχουν καν δικό τους γραφείο, απασχολούνται σε γραφεία άλλων δικηγόρων, με αμοιβές που είναι στα 450, στα 500, στα 600, στα 700 ευρώ, εκεί πια είναι πολύ ευχαριστημένοι αν παίρνουν τέτοιες αμοιβές. Και βέβαια, για να φύγουμε και έξω από τυχείο όπου συγκριτικά η κατάσταση είναι καλή, φτάνουμε στην Αθήνα, όπου μια μεγάλη μερίδα δικηγόρων απασχολείται για 300 και 400 ευρώ.